Γεια σας! Καλώς ήρθατε πίσω στο κανάλι μου. Ελπίζω να είστε καλά. Σήμερα θα σας πω τα 5 πράγματα που με εκνευρίζουν. Ας αρχίσει το βίντεο. Πραγματικά δεν την αντέχω καθόλου. Ο πρώτος λόγος που δεν κάνω βίντεο τόσο καιρό είναι επειδή έχει τόσο πολύ ζέστη, παιδιά. Να φανταστείτε αυτή τη στιγμή τα έχω κλείσει όλα, πόρτες, παράθυρα, ανεμιστήρα, οτιδήποτε, μόνο και μόνο για να ακούγομαι. Τέλος πάντων, μας έβγαλε πίστη, αλλά εντάξει, τα κατάφερα. Δεύτερος λόγος είναι ότι δεν μπορώ να κοιμηθώ με τίποτα. Δεν με αφήνει με τίποτα αυτή η ζέστη τα βράδια να κοιμηθώ. Να φανταστείτε, κοιμάμαι τα μεσάνυχτα με τόσο πολύ ζέστη που έχει. Και φαντάζομαι και μερικοί από εσάς. Αφήστε που δεν έχω όρεξη να κάνω τίποτα. Δεν μου αρέσει καθόλου το καλοκαίρι. Προτιμώ χειμώνα ή φθινόπωρο. Το δεύτερο πράγμα που με εκνευρίζει είναι τα αγαπημένα κουνούπια. Που κάθε νύχτα μου σπάνε τα νεύρα από εκεί που έχεις ένα ωραίο δέματάκι. Λίγο και παλό. Έχετε το αγαπημένο κουνούπι και σε τσιμπάει. Όταν αποφασίζεις για μας τις κοπέλες να μην βαφτείς το καλοκαίρι και λες «Οκ ρε φίλε, δεν θα βαφτώ το καλοκαίρι. Δεν έχω σπυράκια. Why not?» Και έχετε το αγαπημένο κουνούπι και σε τσιμπάει και λες «Όχι ρε πούστα, όχι». Γιατί Μιλάω για αυτούς που ενώ είσαι στον δρόμο με την παρέα σου, έρχεται αυτός ο τουρίστας και σε ρωτάει πού είναι αυτό και πού είναι αυτό. Ρε φίλε, ειδικά όταν είναι μπροστά του. Φίλε, το διαβάζει εκεί πέρα, αγγλικά ξέρεις. Μη μας ζαλίζεις. Οκ. Επίσης, μου τις πάει που εδώ πέρα στην περιοχή μας, όταν βιάζεσαι παιδί μου, κάθονται με τις ώρες οι τουρίστες και πεπατάνε τόσο σιγά, παιδιά, σαν τις ιελώνες, και προσπαθείς να περάσεις και δεν σε αφήνουνε. Μην την πέφτετε σε ό,τι κινείτε. Θέλω να μιλήσω για αυτούς τους 40'άδες, 50'άδες και κάθονται στο Facebook και σχολιάζουν την κάθε φωτογραφία που θα δουν μια κουκλάρα και θα την χαρακτηρίσουν «Γλυκιά μου, να σε χαίρεται η μάνα σου, πλάσμα πανέμορφη» και εγώ δεν ξέρω τι. Ρε φίλε μου, κάθεσαι στο Facebook και σχολιάζεις τέτοια πράγματα σε μια μικρότερη σου που θα μπορούσε να είναι και ανιψιά σου και κόρη σου. Τι κάνεις ρε φίλε, δηλαδή με ποια λογική? Και το τελευταίο που το βλέπω συχνά και δεν μου αρέσει καθόλου αυτό να το βλέπω, πραγματικά αυτό με εκνευρίζει. Βλέπω κάτι 12χρονα, 14χρονα και τους βλέπω έξω να ξενυχτάνε μέχρι αργά, να πίνουνε, να καπνίζουνε και εγώ δεν ξέρω τι, και λέω οκ. Εγώ όταν ήμουν 12-14 έπαιζα με τις κούκλες μου, οπότε εσείς αυτό που έχετε τώρα αυτή την ηλικία, γιατί είναι η καλύτερη πραγματικά, θα έρθει και αυτή η μέρα που θα ξενυχτάτε κι εσείς, θα έρθει και αυτή η μέρα, μην αγχώνεστε, όλα είναι στην ώρα τους. Και καλό είναι να χαίρεστε την κάθε ηλικία σας. Απλά ρε παιδάκι μου, δεν λέει τώρα. Σας το λέω για το καλό σας, θα με θυμηθείτε μια μέρα. Τέλος πάντων, αυτό ήταν παιδιά το βίντεο, ελπίζω να ταυτιστήκατε μερικοί. Και αυτά, κάντε ένα subscribe, ένα like αν σας άρεσε.
Αφήστε μου σχόλια κάτω για το τι σας εκνευρίζει εσάς. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Φιλιά πολλά!